Αυτό είναι το πρώτο haul που κάνω γενικά. Θέλω να είστε λίγο επίοικοι μαζί μου. Θα σας δείξω τι πήρα από την Αθήνα σε αυτές τις 3 μέρες που έργασα εδώ πέρα. Θα ξεκινήσουμε με αυτή εδώ πέρα την μπλούζα από το Final Four. Γενικά την πήρα από ένα stand εκεί πέρα που είχε στα boutique, είχε κάτι άλλα καπέλα, τσάντες και κάποιες άλλες μπλούζες με ομάδες. Εγώ δεν ήθελα να πάρω κάποια ομάδα. Οπότε πήρα αυτή εδώ πέρα και μου άρεσε πάρα πολύ. Όχι αυτό εδώ πέρα που είναι έτσι απλά μπροστά. Το πίσω που είναι έτσι, ξέρω εγώ, έχει την Ακρόπολη, έχει διάφορα, ξέρω εγώ, και είναι πάρα πολύ ωραίο σαν γκράφικτη. Δεν ξέρω πόσο πολύ θα το φορέσω, αλλά ήθελα να πάρω σίγουρα κάτι αναμνηστικό. Τώρα σας δείξω ένα βραχιόλι το οποίο αγόρασα από τη Louis Vuitton. Ήταν πάρα πολύ ωραία εξυπηρέτηση σήμερα εκεί πέρα. Απλά ήθελα να πάρω κάτι το οποίο να είναι έτσι ωραίο, να μπορεί να το βάλεις και καλοκαίρι και χειμώνα. Μην φωνάζει ότι είναι Louis Vuitton, αλλά ξέρω εγώ είναι έτσι ωραίο, ρε φίλε, ωραίο επίσης. Είναι αυτό εδώ πέρα. Είναι φάση έτσι δέρμα από εδώ πέρα και εδώ το κούμπομα το LV. Και τέλος θα σας δείξω μια μπλούζα από Ami. Δεν πήρα πάρα πολλά πράγματα, αυτά τα 3 πήρα μόνο. Δεν είχα και πάρα πολύ χρόνο μετά τους αγώνες και όλα αυτά. Η μπλούζα είναι αυτή εδώ. Φανταστείτε ότι αυτή εδώ πέρα είναι 2XL. Εντάξει, δεν είμαι ο πιο ψηλός άντρας στον κόσμο. Αλλά ρε φίλε, δεν ξέρω. Καλύτερα να την έβαλα από το παιδικά και ερωτικά. Έβαλα το small πάνω μου και ήταν full oversize. Δηλαδή, φάση ήταν σαν να βάλα XL πρώτη φορά στη ζωή μου. Και την πήρα σε extra small. Είναι αυτή εδώ πέρα. Αυτό που μου άρεσε πιο πολύ είναι το χρώμα της που είναι λίγο πιο κρέμ. Και έχει εδώ πέρα το α. Είναι και ντυμένο, είναι έτσι ωραίο, είναι ωραία λεπτομέρεια. Δεν ήθελα να πάρω την κλασική την Ami που έχει ο περισσότερος κόσμος, που έχει ένα μικρό α εδώ πέρα και που είναι ραμμένο και όλα εντάξει. Αυτά τα τρία πράγματα βασικά πήρα. Τις 2 μπλούζες και αυτό το ένα αξεσουάρ. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, πείτε μου κάτι στα σχόλια.